50. 5. Πήγαμε. Όχι. 3, 2, 1. Πάμε. Όχι, ευθεία. Πάτα. Προχώρα. 40, 50, ναι, ξαναγυρνάμε, ωραία, πολύ ωραία. Θα στρίψουμε μάλλον πάλι στη γραμμή εκεί πάνω. Και πάμε δεξιά. Ναι. Στη σημαία στρίβουμε δεξιά. Στη σημαία δεξιά, προχώρα. Ναι. Οκ. Πάμε. Και πάμε μετά. Αριστερά. Και μετά αριστερά. Εντάξει, αυτή μας καθυστερούν τώρα. Πάτα. Και αριστερά εδώ πέρα. Ελεύθερος. Πάμε. Πάμε. Και τώρα. Τώρα ευθεία. Ευθεία. Ναι, ευθεία. Φύγε. Πόσο μέσο όρο πάμε. Πάμε τώρα γρήγορα. Πάτα. Έχω πάει 60 τώρα. Πήγαινω δηλαδή 50. Κόψε. Down. Οκ. Πάτα λίγο. 3,41. Προχώρα. Οκ, μην πατάς άλλο. Κόψε. Εντάξει, τώρα το διορθώνουμε. 5, 6, 7, 8, 9, 0. Είδες, Το έχεις διορθώνω. κόψει. Το διορθώνω λίγο. Καλά πάω, λίγο κόψουμε ακόμα και τελείω. Εντάξει μέσα εκεί. 2,53. Πού πάω? Σε 1 χιλιόμετρο περίπου. Εντάξει, καλά πάμε. Σε 1 χιλιόμετρο πάμε σαν δεξιά, έτσι. Όπως κάνετε. 9, πιπ. Κόψε. Λοιπόν, εκεί πάμε. Πιπ. Εντάξει. Έχω στο πίσω. Πιπ. Κόψε. Κόψε. Πιπ. Εντάξει. Εκεί πάνω είναι. Λοιπόν, πάω και πάμε δεξιά. Ναι. Πήγε. Προχώρα. Πιπ. Κόψε. Κάτι βίντεο. Αλλά μας πήρε βίντεο. Πιπ. Κόψε. 3,54. Είναι εκεί που λέει πινακίδα, τη βλέπεις? Ναι. Οκ, εκεί. Θα πάω από δεξιά. Ναι. Εδώ δεξιά μέσα. Ναι, γιατί μου λες κόψε αφού είναι στροφή, δεν μπορώ να το καταλάβω. Τώρα θα πατήσεις. Ναι, κατάλαβες. Πάμε. 3,41. Ωραία. Συνεχίζουμε, 35,6. Και θα μου πεις μην χάσω τον δρόμο. Να πηγαίνουμε πιο γρήγορα. Εδώ πέρα κάτω, έτσι. Ναι. Προχώρα. Με 35 με 25. Μια χαρά πάμε, μια χαρά. Πάτα λίγο πάτα το. Πάτα το. Και πάω αριστερά στο τέρμα από πάνω. Ναι. 4,28. Πώς πάω? Αριστερά στην πινακίδα που θα δεις που λέει προς Μεριά. Πώς είμαι τώρα, πώς πάω. Ακριβώς πας. Κόψε. Δεν θα κόψω και θα στρίψω.
25,9. Κόψε τώρα. Πάτα λίγο. Το γυρίσει στα 25. Ναι. Μετά έχουμε στα 4,88 σε 400 μέτρα στο ταφ δεξιά. Δεξιά. Ναι. Σίγουρο. Σίγουρο. Πώς πάω? 3, 2, 4. Οκ. Λοιπόν, ευθεία. Εδώ δεξιά. Ακριβώς πας. Εδώ δεξιά όχι. Πάτα λίγο, όχι ακόμα. Ναι, όπως παλιά. Τώρα έχει ένα ταφ. Στο ταφ δεξιά. Στο 4,88 σε 100 μέτρα. Πάω καλά, κόβω τι κάνω. Καλά πας. Κόβεις λίγο. Στο ταφ, εδώ δεξιά. Δεξιά, ναι. Εδώ. Ναι, δεξιά. Ελεύθερο. Ναι, ελεύθερο, το έχω δει από πριν. 80, κόβεις λίγο. Κόψε κι άλλο. 3 δευτερόλεπτα. Πιπ, κοίτα πόσο είμαστε. Αυτό είναι η διαφορά μας. Κόψε. Σίγουρο. Ναι, 25. ναι. Κόψε. 4 δευτερόλεπτα διαφορά. Κόψε Με τελείως. 15 πάμε. Δεν πειράζει. Θα έχεις επιλογή σωστά. Ναι. Ευθεία πάω να μην χάσω δρόμο. Εδώ δεξιά. Πού πάμε? Αριστερά έτσι. Σε 200 μέτρα, 230 μέτρα. Τι πάω, πού πάω σε 200? Κόψε. Πού άδει σε 200 μέτρα? Αριστερά στο ύψιλο. Κόψε. Οκ, τώρα πάτε. Τώρα άρχισε να πηγαίνεις. Ευθεία. Στο ύψιλο αριστερά. Ωραία. Να μην πηγαίνεις πιο γρήγορα. Εδώ αριστερά. Ωραία. Καλά πάμε. Ναι, σε 500 μέτρα ευθεία στη διασταύρωση που λέει Τουμπάκια. Αντί να στρίψουμε δεξιά στο Τουμπάκια, ευθεία. Κόψε. Θα κόψω εδώ πέρα στο διασταύρωση. Ναι, να ήταν να κρυφτείς εδώ, θα είχαμε θέμα. Εντάξει. Κόψε. Καλά είμαι. Ένα δευτερόλεπτο μπρος πάμε. Τρέχουμε. Εδώ που είναι το στόπ αριστερά. Μια. Αυτός. Πιπ. Κοίτα που είναι το πιπ. Ναι, προχώρα. Εδώ που πάω. Στα 6-16 έχουμε ακόμα 200. Πάω αριστερά, δεξιά, πώς πάω πάλι? Ευθεία πας. Και μετά που πάω αριστερά? Στα 32. Μετά περνάμε το γεφυράκι, έχουμε δρόμο ακόμα. Και στα 32 πάμε 32. Κόψε λιγάκι, ένα δευτερόλεπτο είμαστε. Πιπ, ακριβώς, πολύ ωραία. Προχώρα. Λοιπόν, εδώ πάμε ευθεία εμείς, να και η διασταύρωση με τα τουμπάκια. Ευθεία πού, εδώ, πώς πάμε? Ευθεία έτσι. Ναι. Ωραία. Πάτα λίγο τώρα γιατί είμαστε πίσω. 35. 32. Όχι ακόμα. Στα 25. Απλώς να φτάσουμε τον χρόνο. Προχώρα. Πού πάω τώρα, πού πάω? Ευθεία έτσι. Περνάμε από γέφυρα. Στα 6,67 σε 400 μέτρα. Πάω καλά. Μια χαρά. Πάτα λίγο. Πάτα λίγο. Stop. Κόψε τώρα. Βάλε καπέλο για να βλέπεις. Καλά πάω. Εντάξει, μια χαρά.
πάμε μετά. Περνάμε τη γέφυρα και μετά από 50-500 μέτρα τη γέφυρα στρίβουμε στη διασταύρωση αριστερά. Να η γέφυρα, ωραία, στα 666-67, πολύ ωραία. Πάμε, από εκεί πάει. Ωραία. Τώρα συνεχίζεις στα 718, είμαστε στο 673, δηλαδή σε 300 μέτρα πάμε αριστερά και έχουμε 32,4 τα κεντρικά, στο stop. Έχει διασταύρωση με stop. Και μετά πάω 35. Πάτα λίγο, πάτα λίγο. Πάτα λίγο. Πάτα, πάτα, πάτα. Πάτα, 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 πάτα τώρα που βλέπεις. Οκ, πολύ ωραία. 4, 5, stop. Κόψε κάτι. Εντάξει. Ωραία. 8, 9, speed. Εντάξει. Σε 150 μέτρα. Εντάξει, μια χαρά πάμε. Να τη διασταύρωση, πας αριστερά και κάνουμε αλλαγή ταχύτητα στα 32,4. Όχι, μην πας άλλο. Κόψε, κόψε. Μην ξεχνάς ότι Ωραία. Τώρα έχουμε αλλαγή ταχύτητα. Έφυγες. Ναι, μην ξεχνάς ότι κόβω εδώ, γι' αυτό. Λοιπόν, Κάπου πάτα. να πήγαινα. Πάτα τώρα. Και πού πάω, ευθεία πολύ. Πάτα, Λέγε. πάτα, ευθεία, ευθεία, ευθεία. Και πού πάω τώρα, Ευθεία. όπως πάει ο δρόμος. Όπως πάει ο δρόμος. Λοξός εδώ. Ναι, θα περάσουμε ένα εκκλησάκι στα δεξιά μας, το είδαμε προηγουμένως. Ήταν Ναι. εκεί πάνω το εκκλησάκι. 35 είμαστε, Δεξιά έτσι. μας και πάμε ευθεία. Ναι. 4, 5, 6. Πάτα, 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 πάτα. Πάτα, πριν. Εντάξει, Ακριβώς. όχι, είμαστε ένα πριν. Να το εκκλησάκι. 758. 8, Και πολύ πού ωραία. πάω μετά. Ευθεία μετά το εκκλησάκι και μετά 796. Μην μπερδευτούμε πάλι. Όχι. 796. Ναι. Ευθεία. Και Κόψε, μετά κόψε, κάπου. κόψε, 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 κόψε λίγο τώρα. Κόψε κι άλλο. Είναι 3 δευτερόλεπτα μπροστά πάμε. 796 σε 200 μέτρα. Πάω Θα πάμε δεξιά. δεξιά. Θα συναντήσουμε ένα δρόμο που έρχεται έτσι. Από το πλάι μας και θα πάμε δεξιά. Προχώρα. Πήγαμε. Πάτα λίγο. Τα 790 εδώ. Αυτό. Δεξιά εδώ. Ναι. Okay, Κολλάει, πολύ κολλάει. ωραία, δεν πειράζει. Πάμε. Και τώρα είναι η φουκέτα. Πού πάω τώρα, γιατί είναι αυτός ο μαλάκας. Προχώρα, προχώρα, προχώρα. Αυτά. Πάτα, πάτα, πάτα το, πάτα το. Πάτα, πάτα, πάτα. Πάτα το και είναι η φουκέτα. Στη φουκέτα πάμε. Θα δούμε τώρα. Προχώρα. Θα στείλουμε εκεί πάνω στη φουκέτα. Έτσι. Ναι. Πάτα το, πάτα το, πάτα το. Δεν μου λες που πάμε όμως. Τρέχα, θα στείλω αριστερά στην φουρκέτα. Κανονικά θα σου πω σε ποιον τρόπο τώρα. Στρίψε για να δω ποιος είναι. Πάτα. Πάτα. Πάτα, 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 πάτα. Εκεί μέσα, εκεί μέσα, εκεί μέσα. Και Ναι. εκεί. Εκεί. Ναι. Πού το λες, πού το λέει. Εδώ είναι, να. Εδώ. Και Εδώ μετά. μέσα. Σίγουρα. Εδώ, προχώρα, προχώρα. Εδώ. Ναι. Όχι, το πάλι πίσω. Εδώ, 20, ναι. Εδώ. Ναι. Είσαι σίγουρος. Έτσι δείχνει. Πάτα τώρα, 42 είμαστε. Πάτα. Πάτα. Πού πάμε, δεξιά, θεία, Ναι, δεξιά. ναι, ναι, ακολουθείς. Α, έχουμε ξανάρθει από εδώ. Ναι. Και τώρα. Προχώρα ευθεία. Ναι. Και φτάνουμε. Έχει stop. Πού πάμε. Stop, Εδώ, εδώ. Όχι, είμαστε εδώ. Εδώ, δεξιά. Δεξιά, δεν ξέρω τι έγινε. Κάπου έχουμε βρεθεί λάθος. Δεν ξέρω. Ε, Εδώ, να το stop, εδώ είναι. Ναι, αλλά δεν είμαστε σωστά. Τέλος πάντων. Έπρεπε να βγούμε από εκεί. Πάμε πίσω πάλι. Δεξιά εδώ. Πάλι τα ίδια κάνουμε. Προχώρα, όχι. Δεξιά πάλι. Όχι, έχουμε κάνει λάθος. Τι, πού πάμε ξανά. Από εδώ είχα πέσει. Ναι. Πού πάμε τώρα ξανά. Προχώρα, προχώρα τώρα. Προχώρα, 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 προχώρα. Μα Πάτα στο ίδιο τώρα. σημείο είναι δυνατόν να Ναι, κάνουμε λάθος. Μα δεν γίνεται αλλιώς, τι να κάνουμε. Τι να πες από πριν. Πού να πω ρε Γιώργο. Τι να δω, ήρθαμε να το ξαναδούμε. Οι άλλοι εργόντουσαν και φωτογραφίζανε εδώ πέρα. Εγώ να πάμε. Ναι.
εδώ ήρθαμε. Ναι. Όχι, δεν έλεγε. Πού? Προχώρα ευθεία τώρα. Τώρα χάθηκε αυτό. Πάμε ευθεία από εδώ. Ναι. Και πού πάμε τώρα? Προχώρα ευθεία. Πάτα. Περασάμε από εδώ. Ήταν εδώ. Μα μπορεί να μας είχαν πιάσει πιο πριν. Δεν το ξέρεις. Ναι, τώρα μας έπιασε. Εδώ ήταν το τέρμα της Βηρικής. Και πού πάμε τώρα? Τώρα πάμε δεξιά από εδώ.